Υγιεινή διατροφή. Στις μέρες μας, όλοι μας ενθαρρύνουν να ακολουθούμε μια πιο υγιεινή, ισορροπημένη διατροφή, να τρώμε πολλά φρούτα και λαχανικά και να ελαττώσουμε τα λιπαρά και το πολύ αλάτι. Οι κανόνες της υγιεινής διατροφής είναι ίδιοι και για την περίπτωση των ανθρώπων με διαβήτη. Τρώτε τακτικά. Καταρχήν, προσπαθήστε να κάνετε 3 γεύματα κάθε μέρα, κατανεμημένα σωστά στη διάρκεια της ημέρας. Αποφύγετε να αναβάλλετε ή να παραλείπετε γεύματα. Είναι πιο εύκολο για τον οργανισμό σας να ανταπεξέλθει στη συγκέντρωση της γλυκόζης όταν αυτή υπάρχει σε μικρές ποσότητες παρά απότομα όλοι μαζί. Έτσι, τα τακτικά γεύματα θα σας βοηθήσουν να κρατάτε τη γλυκόζη σας σταθερή. Προσοχή στο αλάτι. Το πολύ αλάτι μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση της πίεσης του αίματος και αυτό μπορεί να αυξήσει τον κίνδυνο καρδιοπάθειας ή εγκεφαλικού. Έτσι, καλό είναι να μην προσθέτετε αλάτι στο φαγητό σας. Αντί για αλάτι, προσπαθήστε να ενισχύσετε τη γεύση του φαγητού με βότανα και μπαχαρικά. Για να θυμάστε, οι τροφές που έχουν υποστεί επεξεργασία έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε λίπος και αλάτι. Γι' αυτό προτιμάτε να χρησιμοποιείτε φρέσκα και αγνά υλικά όταν ετοιμάζετε το φαγητό σας. Ισορροπημένη διατροφή. Η ισορροπημένη διατροφή περιλαμβάνει τροφές από 5 διαφορετικές ομάδες. Αμυλούχα τρόφιμα, φρούτα και λαχανικά, πρωτεϊνούχες τροφές όπως κρέας και ψάρι ή όσπρια, γάλα και άλλα γαλακτοκομικά προϊόντα και τέλος, γλυκές ή λιπαρές τροφές. Τα γεύματά σας ποικίλουν ανάλογα με τις προσωπικές σας προτιμήσεις ή συνήθειες, αλλά οτιδήποτε τρώτε συνήθως αποτελείται από αυτές τις 5 ομάδες. Αμυλούχες τροφές. Καταρχήν, υπάρχει η ομάδα αμυλούχων τροφών. Αυτή περιλαμβάνει το ψωμί, τα δημητριακά, τα ζυμαρικά, το ρύζι και τις πατάτες. Θα πρέπει να περιλαμβάνει τα αμυλούχες τροφές ως μέρος όλων των γευμάτων και των σνακ σας. Οι αμυλούχες τροφές είναι η κύρια πηγή γλυκόζης στο αίμα σας. Ο οργανισμός σας απορροφά κατά τη διαδικασία της πέψης μερικές αμυλούχες τροφές πιο γρήγορα από άλλες. Είναι καλύτερο να επιλέγετε αμυλούχες τροφές οι οποίες απορροφούνται πιο αργά, ώστε η ινσουλίνη σας να έχει χρόνο να ανταπεξέλθει στην αυξανόμενη γλυκόζη αίματος. Ανάμεσα στις τροφές που απορροφώνται πιο αργά είναι τα ζυμαρικά, καθώς και ποικιλίες δημητριακών και ψωμιού ολικής αλέσεως. Φρούτα και λαχανικά. Η επόμενη ομάδα περιλαμβάνει τα φρούτα και τα λαχανικά. Αυτά αποτελούν καλή πηγή βιταμινών, μεταλλικών στοιχείων και φυτικών ινών. Προσπαθήστε να τρώτε το λιγότερο 5 μερίδες φρούτων και λαχανικών κάθε μέρα. Μία μερίδα φρέσκων φρούτων και λαχανικών μπορεί να περιλαμβάνει ένα μήλο, ένα χλάδι, ένα μικρό μπολ σαλάτας ή 3 κουταλιές λαχανικών. Κρέας, ψάρι και άλλες πρωτεΐνες. Η τρίτη ομάδα τροφών περιλαμβάνει το κρέας, το ψάρι, καθώς και άλλες μορφές πρωτεϊνών, όπως τα φασόλια και τις φακές. Οι πρωτεΐνες αποτελούν σημαντικό συστατικό της διατροφής σας, αφού είναι το δομικό υλικό του σώματος. Χρειάζεται όμως προσοχή στην κατανάλωσή τους, καθώς πολλές καλές πηγές πρωτεϊνών έχουν επίσης υψηλή περιεκτικότητα σε λίπος, το οποίο, όπως είναι γνωστό, δεν είναι καλό για την καρδιά. Μπορείτε να επιλέγετε ψάρι, άπαχο κρέας ή κοτόπουλο χωρίς πέτσα για να ελέγχετε την πρόσληψη λίπους. Τα όσπρια, όπως τα φασόλια και οι φακές, είναι επίσης καλές πηγές πρωτεϊνών και χαμηλά σε λιπαρά. Οι σαρδέλες, ο σολομός και το σκουμπρί είναι τα μόνα ψάρια που έχουν μεγάλη περιεκτικότητα σε λιπαρά. Βέβαια,
Το λίπος σε αυτά τα ψάρια βοηθάει στην προστασία ενάντια σε καρδιακές παθήσεις. Έτσι, προσπαθήστε να τρώτε 2 φορές την εβδομάδα τέτοια ψάρια. Γάλα και άλλα γαλακτοκομικά προϊόντα. Το γάλα και άλλα γαλακτοκομικά προϊόντα, όπως το τυρί, αποτελούν την 4η ομάδα τροφών και είναι μια σημαντική πηγή ασβεστίου για υγιή οστά και δόντια. Προτιμήστε το αποβουτυρωμένο ή ημι-αποβουτυρωμένο γάλα, καθώς και ποικιλίες γιαουρτιού και τυριού με χαμηλά λιπαρά, προκειμένου να ελέγχετε τα λιπαρά στη διατροφή σας. Λιπαρές και ζαχαρούχες τροφές. Η τελευταία ομάδα τροφών περιλαμβάνει πολλά λιπαρά και ζάχαρη. Οι πολύ ζαχαρούχες τροφές μπορεί να προκαλέσουν πολύ γρήγορη αύξηση των επιπέδων γλυκόζης αίματος. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ξεχάσετε εντελώς τη ζάχαρη. Απλά προσπαθήστε να καταναλώνετε τροφές που περιέχουν λίγη ζάχαρη, όπως γλυκαντικά σε ζεστά ροφήματα, και επιλέξτε διαιτητικά ανθρακούχα αναψυκτικά. Αν θέλετε κάτι γλυκό, όπως σοκολάτα, και δεν προσπαθείτε να χάσετε βάρος, καλύτερα να φάτε μετά το γεύμα. Έτσι θα απορροφηθεί πολύ πιο αργά, δίνοντας στο σώμα σας το χρόνο να ανταπεξέλθει στην επιπλέον γλυκόζη. Η πρόσληψη λιγότερων λιπαρών προστατεύει την καρδιά και βοηθά στον έλεγχο του βάρους σας. Έτσι, όπως διαλέγετε κρέας και γαλακτοκομικά προϊόντα με χαμηλά λιπαρά, προσπαθήστε να χρησιμοποιείτε λιγότερο λάδι και βούτυρο. Να προτιμάτε να ψήνετε τα φαγητά σας στο γκριλ, το φούρνο ή τον ατμό, παρά να τα τηγανίζετε. Πετυχαίνοντας την ισορροπία. Είναι σημαντικό να τρώτε τροφές που περιέχουν και τις 5 παραπάνω ομάδες στις σωστές αναλογίες. Στα γεύματά σας, το μεγαλύτερο μέρος του πιάτου σας θα πρέπει να περιλαμβάνει αμυλούχες τροφές. Πολλά φρούτα και λαχανικά, λίγο κρέας, ψάρι ή όσπρια, γάλα και γαλακτοκομικά προϊόντα και πολύ μικρή ποσότητα σε λιπαρές ή ζαχαρούχες τροφές. Έτσι, για τη λιγούρα.